Τώρα, για τα ιστιοφόρα εδώ πέρα, όταν δούμε νερό αρκετό μέσα, έτσι, στο σαλόνι εννοώ, έτσι, κατεβαίνουμε κάτω στο εσωτερικό του και δούμε αρκετό νερό μέσα, υπάρχουν δύο-τρεις τρόποι να αδειάσουμε αυτά τα νερά. Έτσι. Καταρχάς πρέπει να βρούμε βέβαια την πηγή, από πού έρχεται το νερό εδώ. Έτσι, να αρχίσουμε να κλείνουμε βάνες. Εννοείται ότι όταν ταξιδεύουμε με κυματισμό κλείνουμε τα παράθυρα, να μην εισέρχεται από πάνω θάλασσα μέσα στο σκάφος, κλείνουμε τα παράθυρα και για τα πράγματά μας και για το σκάφος, να είναι στεγανό μέσα. Τα ιστιοφόρα λοιπόν έχουν, όπως και τα ταχύπλοα, έχουν εδώ στη δεξιά φωτογραφία, εδώ είναι το λεγόμενο η σεντίνα του πλοίου μέσα, του ιστιοφόρου, είναι το τελευταίο πάτωμα ας πούμε, έτσι, το οποίο από κάτω ακουμπάει το σκάφος στη θάλασσα. Εδώ είναι η σεντίνα του, είναι το σημείο λοιπόν που ενώνεται και η καρίνα με βίδες, με τις τζαβέτες. Το πιο χαμηλό σημείο. Πιο χαμηλό στο εσωτερικό του σκάφους, ναι. Εκεί λοιπόν έχει εγκατασταθεί μια ηλεκτρική βάνα, έτσι, για να βγάζει τα νερά. Ένα φλωτέρ, είτε αυτόματο είτε με χειροκίνητο τρόπο να το ανοίγουμε ηλεκτρικά. Και βέβαια μπορούμε να έχουμε και χειροκίνητο τρόπο, στη μεσαία εδώ φωτογραφία, όλα τα ιστιοφόρα έχουν ένα χειροκίνητο τρόπο, στην περίπτωση που, τι μπορεί να στραβώσει εδώ, να μην έχουμε δυνατές μπαταρίες ή να έχει έρθει πολύ νερό μέσα, να μην έχουμε προλάβει να το βγάλουμε και να έχει καλύψει και τις μπαταρίες του σκάφους. Έτσι, οπότε πρέπει να έχουμε χειροκίνητο τρόπο. Όλα μα όλα έχουν που νοικιάζονται, ακόμα και τα απλά ιδιωτικά σκάφη, έναν χειροκίνητο τρόπο να βγει το νερό έξω. Εντάξει. Είναι από τα πιο βασικά γενικώς σε ένα ταξίδι που παίρνουμε ένα σκάφος ας πούμε και πάμε διακοπές, ανοίγουμε λίγο τα πατώματα να δούμε σε τι κατάσταση είναι από κάτω. Είναι στεγνό. Φτάνουμε στο επόμενο λιμάνι ή γενικότερα σε ένα δικό μας σκάφος. Ξαναβλέπουμε πάλι τη σεντίνα. Είναι στεγνό ή μήπως αρχίζει και βάζει νερά το σκάφος από κάπου. Εκεί. Είναι άνω κάτω. Πάνω κάτω ή αριστερά δεξιά μπορεί να είναι, ναι. Σε περίπτωση που σπάς, κουμπάς. Ναι, και αριστερά στη φωτογραφία το πιο σίγουρο είναι για τα πολλά νερά κουβάς. Ναι. Στα ιστιοπλοϊκά, ιδίως αγώνων, επειδή ιστιοφόρα αγώνων λοιπόν, είναι προδιαγραφές, είναι προδιαγραφή να έχει λοιπόν όλα αυτά τα εξαρτήματα, ιδίως τις κουβάδες, ώστε να βγάζει τα νερά. Αυτό δεν δουλεύει, δεν έχει ψήξει ακόμα. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο και τα βασικά μέρη εδώ του ιστιοφόρου. Περίπου λοιπόν είναι τα ίδια οι ονομασίες, είναι λοιπόν, θα δούμε λοιπόν από το κάτω μέρος θα ξεκινήσουμε, το οποίο ακουμπάει στη θάλασσα. Έχουμε λοιπόν το κάτω μέρος που είναι τα ύφαλα με μαύρο χρώμα, έτσι, το οποίο και αυτό σε όλα τα σκάφη, πλοία βάφεται, ιδίως για τα ιστιοφόρα. Κάθε χρόνο πρέπει να βγαίνουν έξω για χειμερινή συντήρηση, να βάφεται από καινούριο χρώμα και να βγαίνουν οποιοδήποτε μικροοργανισμοί, φύκια, στρίδια, μπορεί να έχει οτιδήποτε πιάνει πάνω το σκάφος, ελαττώνει την ταχύτητα και ιδίως και για την προπέλα είναι πολύ σημαντικό για να δουλεύει σωστά η μηχανή. Έχουμε λοιπόν τα ύφαλα, το κάτω μέρος, και έχουμε τα έξαλα που όταν είναι σε οριζόντιο επίπεδο το σκάφος, έτσι, στο λιμάνι ιδίως που δεν γέρνει, τα έξαλα είναι το μέρος του σκάφους που βρίσκονται εκτός νερού. Έτσι. Εκεί δεν βάφονται βέβαια με ειδικό χρώμα τη μουράβια.
Εκεί βάφεται με οποιοδήποτε χρώμα θέλει ο ιδιοκτήτης ή οποιοδήποτε έχει το σκάφος. Εντάξει. Ένα σκάφος, η βασική συνθήκη δηλαδή για να βαφτεί από κάτω το σκάφος, έτσι, με μουράβια είναι όταν μένει ακίνητο για πολύ καιρό, αρχίζει και πιάνει μικροοργανισμούς. Όποιο σκάφος κινείται συνέχεια, έτσι, δεν έχει λόγο ας πούμε να βαφτεί. Ένα μικρό σκάφος όπως είναι τα σκάφη που κάνουν τα παιδιά ιστιοπλοεία ή μια μικρή βάρκα που θα πάμε μόνο για ένα Σαββατοκύριακο, απλά μια βόλτα και θα τη βγάλουμε μετά από 2 μέρες, δεν έχει λόγο να βαφτεί με μουράβια. Έτσι, δεν υπάρχει λόγος να αγοράσουμε μουράβια να βαφτεί, δεν προλαβαίνει να πέσει, να πιάσει κάτι. Τα ιστιοφόρα λοιπόν που μένουν 1 χρόνο μέσα στο νερό, τουλάχιστον μέχρι την επόμενη συντήρηση, πρέπει να βγαίνουν έξω κάθε χρόνο. Έτσι. Στα πλοία ή στα δεξαμενόπλοια, επειδή είναι μεγάλο το κόστος συντήρησης να βγει έξω, μπορεί ο χρόνος να είναι 2 χρόνια ή και 3 χρόνια. Έτσι. Βάζουν και άλλα χρώματα εδώ, άλλες μουράβιες, πιο σκληρές όπως λένε, όχι, ώστε να πιάνει δυσκολότερα μικροοργανισμούς. Με τα ιστιοφόρα εδώ, όπως είπαμε λοιπόν, έχουμε τα έξαλα και τα ύφαλα, τα μέρη του σκάφους, έτσι, τα ιστιοφόρα και αυτά, τα παλιότερα ιδίως πιο κλασικά ιστιοφόρα, φτιαχνόντουσαν από ξύλο εδώ. Τώρα βέβαια τα σκάφη όλα φτιάχνονται από πολυεστέρα, έτσι, τα περισσότερα, ώστε να είναι και πιο ελαφριά, έτσι, είναι και αυτό το θέμα του βάρους. Λοιπόν, εδώ τώρα, όπως λέγαμε στο τέλος, έχουμε μία γραμμή ανάμεσα στα έξαλα και στα ύφαλα, την ίσαλο γραμμή, ώστε να ξέρουμε από ποιο σημείο και κάτω βάφουμε το σκάφος. Επίσης, η ίσαλος γραμμή κιόλας για τους ναυπηγούς μετριέται στο μήκος, που είναι λοιπόν πόσο είναι η ίσαλος γραμμή και πόσο είναι το ολικό μήκος του σκάφους, έτσι. Η ίσαλος γραμμή είναι το 96% του... Έτσι. Είναι και θέμα φορολογίας κιόλας το κάνουν αυτό, που άλλο η ίσαλος γραμμή, άλλο το ολικό. Κάποια σκάφη παλιότερα θέλανε να μην ξεπερνάνε τα 10 ή 12 μέτρα εδώ στην Ελλάδα για να είσαι κάτω από το όριο της φορολογίας για τα σκάφη. Λοιπόν. Τώρα, μισό λεπτάκι, δεν έχω ανοίξει. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Τώρα, ένα σκάφος λοιπόν, όπως είπαμε, θα πρέπει να βγαίνει ιδανικά κάθε χρόνο για να βάφεται, έτσι, σε καρνάγιο. Θα πρέπει να βγαίνει λοιπόν με γερανό ή με το λεγόμενο travel lift, όπως δείχνει εδώ η φωτογραφία, με γερανό όπου περνούνται οι μάντες κάτω από το σκάφος. Την ώρα που είναι λοιπόν ήδη στο νερό, περνούνται οι μάντες κάτω από το σκάφος, ώστε να το σηκώσει. Και να βγει λοιπόν για να κάτσει σε μία βάση, σε ένα καβαλέτο, διαφορετικά να το πούμε, έτσι. Να κάτσει λοιπόν για να μείνει εκεί για κάποιο διάστημα. Για τα ιστιοφόρα το ελάχιστο θα λέγαμε ότι είναι 2-3 εβδομάδες, να μείνει στη βάση, ώστε να στεγνώσει και να ξαναβαφτεί. Έτσι. Το travel lift, απλά η διαφορά του είναι ότι οι μάντες δεν πληγώνουν τόσο στο σήκωμα του σκάφους και το σηκώνουν με γωνία προς τα πάνω, όχι διαγώνια όπως το σηκώνει ένας απλός γερανός. Το σηκώνουν οι μάντες διαγώνια λίγο και συμπιέζουν και πιέζουν όλο τον πολυεστέρα. Λοιπόν, βγαίνει λοιπόν το σκάφος, περνιέται με υδροβολή την πρώτη μέρα, ώστε να φεύγουν όλοι οι μικροοργανισμοί όσο είναι βρεγμένο ακόμα το σκάφος, γιατί αν το αφήσεις και στεγνώσει μετά από μέρες και πας να καθαρίσεις ό,τι είχε από κάτω, θα δυσκολευτείς, θα θέλει τριβείο
Ενώ με την πίεση υδροβολής φεύγει πολύ πιο εύκολα. Λίγο πριν κάτσει ουσιαστικά στη βάση ή και μετά, το περνάς ώστε να είναι καθαρό από κάτω, να αρχίσει να στεγνώνει και μετά να το τρίψεις ή να το περάσεις την μουράβια. Λοιπόν, να μπούμε λίγο έτσι σε κάποια πολύ βασικά της ναυπηγικής για τα σκάφη, λοιπόν εδώ τα ιστιοφόρα. Το βασικό σημείο του σκάφους για να μην αναποδογυρίζει το ιστιοφόρο είναι η καρίνα του, όπου δένεται στο κάτω κεντρικό μέρος του σκάφους, έτσι, με ειδικές βίδες όπως λένε τζαβέτες. Δένεται λοιπόν και η καρίνα δίνει τη σταθερότητα στην ευστάθεια ώστε να μην αναποδογυρίσει. Μην έρθει τούμπα λοιπόν το σκάφος. Παρόλο που γέρνει αρκετά το ιστιοφόρο όταν είμαστε με κόντρα τον άνεμο και έχουμε ανοίξει τα μπανιά, είναι έτσι φτιαγμένο από τον ναυπηγό και σχεδιαστή ώστε να μην αναποδογυρίζει. Περίπου το βάρος της καρίνας είναι στο 30% του συνολικού βάρους του σκάφους, δηλαδή αν είναι 6 τόνους ένα σκάφος ιστιοφόρο, περίπου στα 10 μέτρα, περίπου στα 10 μέτρα 6 τόνους, οι 2 τόνοι είναι στην καρίνα. Έτσι. 2 τόνοι λοιπόν από τους 6 είναι στην καρίνα. Ή αν είναι 10 τόνους ένα σκάφος, περίπου οι 3-3,5 τόνοι θα είναι στην καρίνα. Το 1 τρίτο περίπου. Για τα απλά σκάφη, έτσι, κρουαζιέρας, για τα αγωνιστικά σκάφη πάει και στο 50%. Εκεί είναι ο αέρας, μην βρεθούν κάτω από τη θάλασσα. Έτσι, πάει στο 50%, έχουμε καλύτερη ευστάθεια δηλαδή εκεί. Και πάντα δεν προσπαθούν να συγκεντρώνουν το βάρος όσο πιο μακριά, όσο πιο κάτω. Ναι, σαν ναυπηγική, ναι. Αυτή είναι η διαφορά με το αγωνιστικό και το απλό σκάφος κρουαζιέρας. Ναι. Δηλαδή το αγωνιστικό τι κάνει, βάζει μακριά καρίνα, θα δούμε λίγο τα σχέδια σε λίγο. Έτσι, βάζει πιο χαμηλά το βάρος, πιο μακριά καρίνα, ενώ το απλό σκάφος τι κάνει, έχει πιο χαμηλή καρίνα και το συγκεντρώνει όλο το βάρος εκεί κάτω στο μέρος της καρίνας, είναι πιο χοντρή σαν σχέδιο. Βέβαια είναι μικρή και έχει πλεονεκτήματα στα λιμάνια. Μικρή σαν βάθος, θα δούμε. Σε κάποια μικρά εκπαιδευτικά αστυνομικά η καρίνα δεν είναι και αποσπόμενη. Σε κάποια μικρά, Στα Optimus δεν βγαίνει αυτό. στα Optimus που έχουμε εδώ απ' έξω και στα Laser, είναι αποσπόμενη. Στο αναποδογύρισμα. Είναι αποσπόμενη, ναι, γιατί τα ανεβάζουν τα σκάφη πάνω σε τρέιλερ κάθε μέρα που κάνουν στην πλοία. Οπότε υποχρεωτικά πρέπει να είναι αποσπόμενη. Ναι, ναι. Βέβαια αναποδογυρίζουν. Έτσι. Οπότε εκεί παίζει πολύ μεγάλο ρόλο το βάρος του ιστιοπλώου, ας πούμε. Του ιστιοπλώου, ώστε να το έχει ίσιο το σκάφος, πολύ μεγάλο βάρος, ιδίως στον δυνατό άνεμο. Έτσι, ο πιο βαρύς έχει πλεονέκτημα. Πιο βαρύς βέβαια και ευέλικτος. Έτσι. Δεν είναι απλά να είσαι βαρύς μέσα στο σκάφος. Εδώ λοιπόν σαν ναυπηγική, όποιο σκάφος έχει μεγαλύτερη καρίνα, έτσι, όταν πηγαίνουμε με τα πανιά, έχει πλεονέκτημα ιδίως όταν πηγαίνουμε κόντρα στον άνεμο ή με το πλάι. Όποιο έχει μεγαλύτερη καρίνα. Το μειονέκτημα είναι βέβαια μέσα στο λιμάνι, όπου εκεί όταν έχεις μια καρίνα 2 με 2,5 μέτρα σε ένα σκάφος περίπου 13 μέτρων, θέλεις τουλάχιστον το βάθος της καρίνας και λίγο περισσότερο και 1 μέτρο περίπου περισσότερο να έχεις, ώστε να μην ακουμπήσει κάτω. Έτσι. Άρα πρέπει να ξέρουμε οπωσδήποτε το βύθισμα του σκάφους πόσο είναι. Έτσι. Πόσο είναι το βύθισμα του σκάφους. Από την ίσαλο γραμμή μέχρι το κάτω μέρος της καρίνας ουσιαστικά είναι το βύθισμα. Να ρωτήσω κάτι. Όταν αυτό πηγαίνει κάπου, έτσι, σε ένα μόλο, σε ένα λιμάνι κάπου που δεν έχει ξαναπάει, έχει κάποιες, καταλαβαίνει ας πούμε από το λιμάνι, υπάρχει κάτι που του λέει ότι είναι το βάθος μέχρι τόσο για να ξέρουμε, ή έχει... Πρέπει να διαβάσεις σίγουρα οποιοδήποτε σκάφος από ιστιοφόρο που εκεί ιδίως το θέλει, χρειάζεται λόγω καρίνας. Το ιστιοφόρο μέσα έχει το βυθόμετρο. Έχει μάτι με ακτίνα, με οποίο ξαναστέλνει σήμα, έχει βυθόμετρο, οπωσδήποτε. Αυτό, είναι απαραίτητο.
Υπάρχει κάποιος μηχανισμός που να είναι. Για απλά αλλιευτικά ή επαγγελματικά αλλιευτικά, μετά πάλι έχουν βυθόμετρο. Έχουμε και το άλλο Και έχουν με το fish finder που βρίσκουν τα ψάρια πάλι, έτσι. Νομίζω ότι είναι το ίδιο. Υπάρχει, ας πούμε, κάποια καρίνα που να είναι μεταβαλλόμενου βυθίσματος. Δεν ξέρω, τώρα το σκέφτομαι αυτό για να λύσει. Κάποια εστιοφόρα έχουν τέτοιες καρίνες. Που να μπορεί, δηλαδή, Ή να- μικρού μεγέθους στο τάξη των 6 με 8 μέτρων. 5 με 8 μέτρων. Έτσι. Δεν μιλάμε για Optimus Laser τέτοια, λίγο πιο μεγάλα δηλαδή. Έχουν μεταβαλλόμενες καρίνες, απλά έχουν το ρίσκο του αναποδογυρίσματος. Τι σημαίνει, και τι- Ότι μπορεί να ταξιδεύεις και να πας σε ένα ταξίδι από εδώ, ας πούμε, στην Αίγινα και αν έχει δυνατό άνεμο, επειδή η καρίνα του δεν είναι φτιαγμένη έτσι ώστε ναυπηγικά να το κρατάει, να μην ξεπεράσει ουσιαστικά τις 90 με εκατομμύρες που χρειάζεται για να ξεπεράσει το όριο της ευστάθειας, εκεί μπορεί να αναποδογυρίσει. Ενώ σε σκάφη ανοιχτής θαλάσσης, όπως είναι τα σκάφη που είναι εδώ μες στο λιμάνι, που είναι όλα δεμένα στο λιμάνι, έτσι, τα ιστιοφόρα, αυτά όλα είναι ανοιχτή θαλάσση και όπου και να ταξιδέψουν, θεωρητικά δηλαδή και το γύρο του κόσμου να κάνεις με ένα τέτοιο σκάφος, δεν ανατρέπεται τελείως. Ή και αν Και ανατραπεί, εδώ και έτσι να φτάσει, δεν θα ξανα. και αν ανατραπεί θα ξαναγυρίσει. Με κλειστό παράθυρο. Με κλειστά, ναι, εντάξει. Ναι. Γίνονται τεστ σε αγωνιστικά σκάφη που κάνουν το γύρο του κόσμου, που εκεί έχουν πιο χοντρή θάλασσα να συναντήσουν και πολύ ψηλότερο κύμα. Έτσι. Σε αυτά τα σκάφη γίνονται κάποια τεστ και τα αναποδογυρίζουν μέσα στο λιμάνι με τη χρήση κάποιους γερανούς, τα σηκώνει από την καρίνα και τα βλέπουν αν έχουν επαναφορά. Και κλείνουν αυτό που ανέφερες και κλείνουν παράθυρα να δουν αν είναι στεγανό μέσα. Τι γίνεται. Πολύ βασικό, ναι. Άρα λοιπόν ένα σκάφος που νοικιάζεται και είναι κρουαζιέρας, έτσι, τσάρτερ λοιπόν ιστιοπλοϊκό, είναι πολύ σημαντικό για αυτόν που θα το χρησιμοποιήσει να ξέρει το βύθισμά του. Έτσι. Τώρα πλέον τα σκάφη, θα έλεγα ότι τα περισσότερα που νοικιάζονται, έτσι, είναι με χαμηλή καρίνα. Δηλαδή ένα σκάφος γύρω στα 13-14 μέτρα που χωράει 10 άτομα, έτσι, επιβάτες, έχει μια καρίνα της τάξης των 1,70, 1,80. Είναι, αν βουτήξει κάποιος ή αν το δει σε ένα καρνάγιο ένα σκάφος τέτοιου μήκους, θα δει ότι η καρίνα του σε σύγκριση με το όλο μήκος είναι πολύ μικρή. Έτσι. Απλά συγκεντρώνουν το βάρος χαμηλά εκεί και τι κάνουν σαν ναυπηγικοί, έχουν πιο χοντρό κομμάτι στο κάτω μέρος της καρίνας. Σε αντίθεση με ένα αγωνιστικό που είναι πιο λεπτή η καρίνα του, αλλά πιο βαθιά. Λοιπόν, εδώ τώρα έχουμε ένα σχέδιο παλιότερης ναυπηγικής, τα ιστιοφόρα Long Kill, όπου είναι μονοκόμματη η καρίνα με το πηδάλιο το πίσω κομμάτι και στη μέση στο πίσω κομμάτι η προπέλα. Τα σκάφη αυτά λοιπόν φτιαχνόντουσαν παλιότερα ώστε να είναι σχετικά σταθερά φυσικά, έτσι, να μην αναποδογυρίζουν σίγουρα, το πρώτο και βασικό. Φτιάχνανε λοιπόν μονοκόμματο σχέδιο, προσθέτανε βάρος λοιπόν και με αυτόν τον τρόπο, με το βάρος, είχαν σταθερότητα. Παρόλα αυτά ήταν σχετικά πιο στενά από τα σύγχρονα ιστιοφόρα, έτσι. Και είχαν και με μεγαλύτερο κύκλο στροφής που σε ενδιαφέρει σε ένα λιμάνι για τον καπετάνιο. Ο κύκλος στροφής σε ένα περιορισμένο λιμάνι, όταν δηλαδή βάλεις το τιμόνι τέρμα ή αριστερά ή προς τα δεξιά, σε ενδιαφέρει αν στρίβει με μικρό κύκλο στροφής και μπορείς να τελειώσεις μια μανούβρα, να πραγματοποιήσεις μια μανούβρα, ενώ εδώ στα long kill έχουν μεγάλο κύκλο στροφής. Γιατί? Αυτό είναι γιατί βρίσκει αντίσταση ουσιαστικά το πολύ μέρος της καρίνας και δεν αφήνει το σκάφος να στρίψει εύκολα. Τα σύγχρονα σκάφη, εδώ λοιπόν είναι οι διαφορές στις δύο εικόνες, έτσι. Το σύγχρονο ιστιοπλοϊκό έχει ξεχωριστά στο κέντρο την καρίνα του και το πηδάλιο στο πίσω κομμάτι.
ποιες είναι και οι διαφορές λίγο για να δούμε και γιατί δεν χρειάζεται ας πούμε τώρα μεγάλη καρίνα σε σχέση με παλιότερα. Καταρχάς, πρώτη διαφορά είναι ότι έχει πιο μικρό βάρος, το λεγόμενο fin kill. Έτσι, το κάτω σχέδιο λοιπόν, το πιο μοντέρνο, έχει λιγότερο βάρος λόγω της μειωμένης καρίνας. Δεν αναποδογυρίζει φυσικά, έτσι. Κανένα σκάφος δεν αναποδογυρίζει. Όσο πιο γρήγορα τρέχει ένα σκάφος στο νερό, και ιδίως τα ιστιοφόρα λοιπόν με τα πανιά, όσο πιο γρήγορα τρέχει, έτσι, με τα πανιά, εξασκούνται πάνω του κάποιες δυνάμεις λοιπόν που το σπρώχνουν προς τα πλάγια όταν είναι κόντρα ο άνεμος ή από το πλάι και αντιστέκεται η καρίνα. Γι' αυτό χρειάζεται η καρίνα. Βασικά για να αντιστέκεται και να μην ξεπέφτει, ξεσέρνει στο νερό, για να μπορούν να πηγαίνουμε ευθεία. Όσο πιο γρήγορα όμως τρέχει το σκάφος, τόσο πιο λίγη καρίνα ουσιαστικά χρειάζεται. Άρα ελαττώσανε το βάρος, έτσι, βάλανε μικρότερη καρίνα, τα κάνανε πιο γρήγορα, οπότε γι' αυτό το λόγο χρειάζεται μικρότερη καρίνα, έτσι, αφού είναι πιο γρήγορο το σκάφος και είναι και πιο μοντέρνο ναυπηγικά, έτσι. Σε σύγκριση με τα παλιά σκάφη ή γενικά με βαριά σκάφη, τα καινούρια, ιδίως τα αγωνιστικά, ακουμπάει η γάστρα τους λιγότερο στο νερό, άρα λιγότερες τριβές, άρα έχουμε ένα πιο γρήγορο σκάφος. Έτσι. Περισσότερη ταχύτητα, γι' αυτό και τα καταμαρά είναι πιο γρήγορα. Έχουμε λιγότερες τριβές με τους διπλούς πλωτήρες. Άρα λοιπόν τώρα τα σκάφη πλέον είναι όλα που νοικιάζονται, όλα τα ιδιωτικά σκάφη, σχεδόν, όχι ότι δεν υπάρχουν long kill όπως τα παλιά ή ξύλινα σκάφη, υπάρχουν, φυσικά και υπάρχουν. Τα περισσότερα πάντως αυτά που νοικιάζονται είναι η λεγόμενη κατηγορία fin kill. Τώρα εδώ έχουμε δύο εικόνες που μας δείχνουν έτσι, στην αριστερή εικόνα έχουμε ένα σκάφος με καρίνα, θα έλεγα με καρίνα λοιπόν και πηδάλιο, έτσι, και εδώ στη δεξιά φωτογραφία, αν παρατηρήσετε, ας πούμε, αυτό το σκάφος έχει λίγο χαμηλότερη καρίνα, εδώ, έτσι, χαμηλότερη καρίνα σε σύγκριση με το δεξί σκάφος. Έτσι, εδώ πιο μικρό πηδάλιο σε σχέση με το πιο βαθύ πηδάλιο εδώ. Άρα εδώ πέρα έχουμε πλεονέκτημα στο λιμάνι, πηγαίνουμε σε πιο χαμηλό βάθος αν θέλουμε, ενώ εδώ πρέπει να προσέχουμε περισσότερο, να μην βρείτε το πηδάλιο, γιατί συνήθως τα σκάφη το καλοκαίρι με τι δένουνε, με την πρίμη. Και ρίχνουν την άγκυρα από μπροστά, κάνουμε την λεγόμενη πριμοδέτηση. Άρα όταν δένουμε με την πρίμη, το πρώτο κομμάτι που θα βρει είναι το πηδάλιο κάτω. Έτσι. Με την πλώρη δένουν μόνο τα αγωνιστικά όταν τρέχουν σε αγώνες, επειδή δεν έχουν άγκυρα συνήθως μπροστά, ηλεκτρικό εργάτη, για να έχουν λιγότερο βάρος. Τα σκάφη λοιπόν κουραζιέρας και που νοικιάζονται έχουν μπροστά την άγκυρα. Έτσι. Όμως εδώ πέρα έχουμε καλύτερη πλεύση με τα πανιά στο δεξί σκάφος. Εδώ έχουμε μεγαλύτερη καρίνα, πιο βαθιά καρίνα και έχουμε καλύτερη πλεύση. Καλύτερη και καλύτερη ταχύτητα. Έτσι. Και μπορεί να είναι και λίγο πιο ίσιο συγκριτικά με έναν ίδιο τύπου σκάφους, που επειδή στα σκάφη λοιπόν που νοικιάζονται βγαίνουν με δύο τύπους, με χαμηλή ή πιο βαθιά καρίνα, ό,τι επιλέξει ο ιδιοκτήτης. Κανένα δεν αναποδογυρίζει, φυσικά, έτσι. Κανένα δεν αναποδογυρίζει. Αυτό που έχει πιο βαθιά καρίνα είναι λίγο πιο ίσιο συγκριτικά με αυτό που έχει πιο μικρή καρίνα. Καλύτερη πλεύση σημαίνει λίγο πιο γρήγορο, λίγο πιο ευθεία πορεία. Σε σύγκριση με αυτό που έχει, όσο πιο πάνω είναι η καρίνα, δηλαδή τα σκάφη που κάνουν όπτιμες, τα μικρά σκάφη που έχουν την ανασυρώμενη, αν δοκιμάσουν εκείνη τη στιγμή όπως έχουν κάτω την καρίνα τους και πάνε κόντρα στον άνεμο ή πλάγια και ανεβάσουν όλη την καρίνα πάνω, θα καταλαβαίνεις αμέσως τη διαφορά, ότι το σκάφος αμέσως ξεπέφτει, πλάγια, δεν πηγαίνει ίσια. Είναι πολύ βασικό κομμάτι η καρίνα.
Άρα λοιπόν η αντίσταση στο νερό είναι η καρίνα, το πηδάλιο και τα ύφαλα. Κυρίως η καρίνα όμως. Ξεκινάμε από την καρίνα. Τα ύφαλα, δηλαδή τα σκάφη κουραζιέρας λοιπόν πάλι έχουν πιο βαθιά λίγο, έτσι, στο κάτω μέρος εδώ από την ίσαλογραμμή, πιο βαθιά. Τα σκάφη αγώνων είναι πιο επίπεδα λίγο εκεί, για να τρέχουν γρηγορότερα. Λοιπόν, εδώ είναι τα βασικά μέρη τώρα του ιστιοφόρου, έτσι. Εδώ έχουμε, ελπίζω να φαίνεται αρκετά, τουλάχιστον, εντάξει, αν πάρετε το αρχείο θα φαίνεται. Λοιπόν, το μπροστινό κομμάτι είναι το ίδιο και με τα μεγάλα πλοία, πλώρη μπροστά, πρίμη εδώ ή καθρέφτης, το πίσω κομμάτι εδώ πέρα, έτσι για τα ιστιοφόρα, καθρέφτης, η καρίνα του, το πηδάλιό του, η προπέλα του, έτσι, και το κατάρτι του όμως εδώ, έτσι. Στο κέντρο ή κέντρο και λίγο μπροστά έχουμε το κατάρτι. Άλμπουρο ή ιστός, ό,τι θέλει ο καθένας λέει. Έχουμε λοιπόν εδώ μία υπερκατασκευή, ένα κομμάτι του σκάφους λίγο που είναι λίγο ψηλωμένο, έτσι, εκεί, για να δίνουμε λίγο ύψος στο σκάφος στο εσωτερικό του, να έχουμε ύψος. Έχουμε λοιπόν εκεί το σπυράγιο ή υπερκατασκευή και μετά έχουμε, εδώ είναι η μάτσα. Το κάθετο εξάρτημα προς το άλμπουρο είναι η μάτσα του. Θέλει πολύ προσοχή στα ιστιοφόρα για να μην χτυπήσει κάποιος το κεφάλι του. Είτε όταν είναι δεμένο στο λιμάνι, που εκεί είναι το πιο ακίνδυνο όταν είναι δεμένο στο λιμάνι, έτσι. Αλλά ιδίως όταν ανεβαίνει ή ξετυλίγει το πανί, η μάτσα του λοιπόν, χρειάζεται προσοχή για να μην χτυπήσουμε το κεφάλι μας. Τα υπόλοιπα κομμάτια, εντάξει, έχουμε λοιπόν περιφερειακά και κάποια κολονάκια. Κολονάκια λοιπόν περιφερειακά εδώ στην κουβέρτα του πάνω, κάποια κολονάκια που περνάνε έτσι δύο σειρές συνήθως από σύρματα, ώστε να έχουμε μια επιφανειακή προφύλαξη. Έχουμε λοιπόν στο ιστιοφόρο, έτσι, σε αντίθεση με μια απλή βάρκα, έτσι, έχουμε κάποια κολονάκια για να έχουμε μια στήριξη, για να μην πέσει και κάποιος άνθρωπος εύκολα εκτός νερού και ιδίως για τα πανιά του το κάνουμε αυτό. Όταν ανεβοκατεβάζουμε τα πανιά, λοιπόν, έχουμε τα ρέλια του, όπως ακριβώς λέγονται, έτσι, ρέλια ή κολονάκια αριστερά και δεξιά από το ιστιοφόρο. Τώρα, πάμε και στην επόμενη εικόνα. Εδώ έχουμε τα πανιά του επίσης, έτσι. Στο ιστιοπλοϊκό, για να ταξιδεύει με τα πανιά, χρειαζόμαστε δύο λοιπόν βασικά πανιά. Το πίσω είναι η μαΐστρα του, μεγίστη μαΐστρα. Το μπροστινό του είναι η Τζένοα. Τζένοα ή φλόκος. Έτσι, και για τα αγωνιστικά υπάρχει και το μπαλόνι. Ένα σφαιρικό πανί, ας πούμε, που μπαίνει στο μπροστινό μέρος του σκάφους. Αυτό το πανί που φουσκώνει να βλέπουμε και αυτή. Ναι, που έχει σφαιρικό σχήμα κάπως και είναι όταν είναι πλάγιος ο άνεμος ή από πίσω. Η μαΐστρα του λοιπόν και η Τζένοα είναι τα δύο βασικά πανιά. Έτσι, στα σκάφη που νοικιάζονται είναι μόνο αυτά τα δύο πανιά. Στα σκάφη αγώνων έχουμε αρκετά πανιά στο εσωτερικό του για να μπορούμε να επιλέγουμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο και το κομμάτι του καταρτιού. Τι εξοπλισμό έχει, πώς στηρίζεται και την ορολογία. Λοιπόν, γενικότερα αρματοσιά ή εξαρτία λέγεται όλος ο εξοπλισμός του σκάφους που απαιτείται για να στηριχτεί το κατάρτι. Έτσι, να στηριχτεί είτε προς τα μπροστά ή προς τα πίσω, πλώρα πρίμα, είτε αριστερά-δεξιά. Έτσι, πρέπει να είναι το κατάρτι του σε ένα ιστιοφόρο, πρέπει να είναι σταθερό, απόλυτα, γιατί εκεί ασκούνται πολλές πιέσεις από τα πανιά του, έτσι, όταν κάνουμε ιστιοπλοεία,
και βέβαια λόγω του ανέμου. Έτσι, ασκούνται μεγάλες πιέσεις εκεί. Λοιπόν, πάμε να δούμε και λίγο την ορολογία για όποιον θέλει να δουλέψει σε κάποιο σκάφος τέτοιο ιστιοφόρο, σαν καπετάνιο, σαν πλήρωμα. Εδώ στην Ελλάδα κιόλας να ξέρετε ότι γίνονται στα νησιά το καλοκαίρι εποχικά κιόλας γίνονται ημερήσια ταξίδια, όπως σε νησιά Μήλων, Άξο, Πάρο, Σαντορίνη. Γίνονται ημερήσια ταξίδια που κάνουν τον γύρο του νησιού και εκεί είναι συνήθως 2 άτομα πάνω. Τουλάχιστον ο καπετάνιος θα είναι ή και ναύτης ή και μάγειρας, ώστε να μπορούν να έχουν και άλλες άνεσεις πάνω στους σκάφους. Εκεί λοιπόν χρειάζονται τους καλοκαιρινούς μήνες επαγγελματίες ώστε να κάνουν αυτά τα ημερήσια. Εκτός από τα εβδομαδιαία δηλαδή εδώ στην Ελλάδα που κάνουν και νοικιάζονται τα σκάφη. Έτσι. Λοιπόν, το κατάρτι τώρα, έτσι, στηρίζεται από μπροστά, εδώ, λίγο από εδώ, στηρίζεται από μπροστά με ένα σειρματόσκηνο που λέγεται πρότονος. Εντάξει, αυτό το κρατάει λοιπόν να μην πάει προς τα πίσω, ο πρότονος, είναι σειρματόσκηνο, σύρμα, έτσι, δεν μπορεί με απλό σκηνή να κρατηθεί ολόκληρο κατάρτι. Για το λόγο της ελαστικότητας πρέπει να είναι σταθερό το άλμπουρο. Το σκηνή έχει κάποια πολύ μικρή αλλά έχει ελαστικότητα. Το σειρματόσκηνο είναι σχεδόν χωρίς ελαστικότητα. Άκαμπτο. Και υπάρχουν και σειρματόσκηνα ειδικά που τα βάζουν τα αγωνιστικά σκάφη που είναι από ατσάλι, έτσι, που είναι πολύ πιο ακριβά βέβαια. Έτσι. Δεν αφήνει καθόλου περιθώριο δηλαδή να έχει ελαστικότητα και έχει και μεγαλύτερο χρόνο ζωής βέβαια, συγκριτικά με το απλό σειρματόσκηνο. Έχουμε λοιπόν τον πρότονα από μπροστά, ο οποίος πρότονος σε κάποια σκάφη πάει στην κορυφή του άλμπουρου και σε άλλα πηγαίνει πιο χαμηλά, όπως εδώ στη φωτογραφία. Ιστιοπλοϊκά τα λέμε mast head, δηλαδή κορυφή του άλμπουρου, αυτά που πηγαίνει ο πρότονος πάνω-πάνω, και fractional έχουμε για τα πιο μικρά. Τα καινούργια, έτσι θα έλεγα, αν παρατηρήσετε ας πούμε ενοικιαζόμενα σκάφη, έχουν τον πρότονο λίγο πιο χαμηλά από την κορυφή για να βγάζουν μικρότερα μπροστινά πανιά. Όσο πιο μεγάλο είναι ο πρότονος, πάει πιο πάνω το πανί, πιο μεγάλη επιφάνεια και δυσκολεύεσαι στις αλλαγές πορείας. Όταν πηγαίνεις η κόντρα στον άνεμο ή από πρίμα, όπως λέμε, από πίσω άνεμος. Ωστόσο αναπτύσσεις και μεγαλύτερη ταχύτητα. Αναπτύσσεις, ναι, αλλά έτσι κι αλλιώς άμα ξεπεράσεις τα 3 με 4 μποφόρ, εκεί είναι το όριο λίγο να αρχίσεις να μειώνεις τα πανιά σου. Ναι. Για να έχεις καλύτερη λοιπόν πλεύση. Να μην γέρνει τόσο πολύ, να μην γλιστρήσει κάποιος επιβάτης και γλιστρήσει και φύγει εκτός σκάφους, και για να μην φοβούνται και άπειροι που μπαίνουν πρώτη φορά την ώρα που γέρνει και νομίζουν να θα αναποδογυρίσει φυσικά, έτσι. Είναι και αυτό πολύ βασικό για κάποια παρέα που νοικιάζει ένα σκάφος και μπαίνει πρώτη φορά. Λοιπόν, οπότε το πίσω εδώ σύρμα είναι ο επίτονος. Ο επίτονος πηγαίνει πάντα στην κορυφή του άλμπουρου. Και το κάθετο εξάρτημα είναι η μάτσα. Η μάτσα θέλει πολύ προσοχή, ιδίως σε μικρά σκάφη, έτσι, τα οποία δεν νοικιάζονται ή γενικότερα είναι μικρά σκάφη κάτω από 10 μέτρα. Εκεί η μάτσα θέλει την προσοχή για τους επιβάτες, για το πλήρωμα, να μην χτυπήσει κανείς με τη μάτσα. Περιστρέφεται, έτσι. Περιστρέφεται, ναι. Περιστρέφεται. Όταν είμαστε στο λιμάνι, είναι δεμένη, είναι σφιχτή η μάτσα, γενικώς με το σκηνή που την ελέγχει. Όταν είναι λοιπόν όμως πανί πάνω, εκεί ιδίως όταν είναι ο αέρας από πίσω, η μάτσα λασκάρει πάρα πολύ, σχεδόν μέχρι τα εξάρτια του, που βρίσκονται, θα τα δούμε τώρα, λασκάρει αρκετά το σκηνή της
Οπότε θέλει προσοχή οποιοσδήποτε να είναι πιο χαμηλά από το ύψος της μάτσας. Για να μην χτυπήσει ή σε χειρότερη περίπτωση να τον πετάξει και εκτός σκάφους. Ωστόσο η μάτσα σε απόσταση από το κατάστρωμα έχει, για να μου λέτε ότι μπορεί να χτυπήσει κεφάλι, μικρότερο από το 2 μέτρα. Ναι, περίπου. Θα μπορούσαμε αυτό η μάτσα να έχει ανέβει πιο ψηλά, σχεδιασμού. Θα ήταν πρώτο του κατάρτι. Στο μπροστινό κομμάτι, λοιπόν, στο μπροστινό κομμάτι που ενώνεται με το κατάρτι, έτσι, η μάτσα είναι σταθερού ύψος. Σταθερού για το σκάφος, το συγκεκριμένο. Στο πίσω μέρος μπορούμε να την σηκώσουμε, αλλά όταν είναι ανοιχτό το πανί, θα χρειάζεται να έχει συγκεκριμένο ύψος, ώστε να δουλεύει καλύτερα το πανί και να μην χάνει την ταχύτητα. Τη μέγιστη που θα μπορούσε να έχει. Μπορείς να το σηκώσει. Για το λιμάνι μπορείς να το σηκώσει πάρα πολύ, και στα 3 μέτρα από το, στα 4. Οπότε, ναι, στο λιμάνι δεν έχεις κανένα λόγο, το σηκώνεις όπου θες. Είναι αυτό που βλέπουμε σε καμιά ταινία που σου λέει αλλάζουμε πορεία και κάνει μάτσα μπαπ και γυρνάει από την άλλη για να πιάσει από την άλλη τον αέρα, έτσι. Ναι, όταν αλλάζει μεριά ο αέρας. Δεν υπάρχεις. Έχεις φύγει το Ναι, ακριβώς. Ναι. Ναι, γι' αυτό το λέω. Δηλαδή, είναι από τα χειρότερα αυτό να χτυπήσει κεφάλι που μπορεί να γίνει σε ιστιοφόρο. Ναι, δεν είναι απλά σου έρχεται η μάτσα, σου έρχεται με όλη τη διαδρομή της. Δεν είναι σου έρχεται απλά ένα βάρος μάτσα, σου έρχεται με όλη τη διαδρομή και πας αδιάβαστος. Λοιπόν, γι' αυτό σε αγωνιστικά καταμαράν, μικρά σκάφη βάζουν κράνος. Έτσι. Αν έχετε δει σκάφη Ολυμπιακών κλάσεων ή μικρά καταμαράν, χόμπικατ, αυτά που είναι στις παραλίες, γενικά αυτά που κάνουν πρωταλληλισμό, βάζουν κράνος εδώ. Λοιπόν, στα σκάφη τώρα κουραζιέρας, τα νοικιαζόμενα, αυτά που έδειξα στην αρχή, σκάφη κουραζιέρας, είναι έτσι φτιαγμένα ώστε η μάτσα να περνάει πάνω από την τέντα που έχει τη μόνιμη, οπότε οποιαδήποτε κίνηση που θα γίνει δεν επηρεάζει κανέναν. Έτσι. Πάλι και βέβαια η μάτσα πρέπει γενικώς στις κινήσεις να είναι σχετικά σταθερή και όχι απότομες κινήσεις. Έτσι. Το πρόβλημα είναι όταν ο αέρας έρχεται στα ιστιοφόρα από πίσω, όπου έχει ήδη η μάτσα ανοίξει πάρα πολύ, έτσι, για να έχει καλύτερη ταχύτητα και πρέπει να γυρίσει από την άλλη πλευρά. Εκεί, σίγουρα εδώ οι επιβάτες πρέπει να καθίσουν από κάτω, σαν ύψος από τη μάτσα, αλλά στα σκάφη κουραζιέρας περνάει πάνω από την τέντα, ουσιαστικά. Λοιπόν, εδώ τώρα έχουμε ακριβώς με λόγια τι κάνει και τι είναι ο πρότονος, ο επίτονος και τα ξάρτια, έτσι. Λοιπόν, αυτά τα είπαμε. Έτσι. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα κάποιο άλλο εξάρτημα που έχει το κατάρτι και το κατάρτι για τη στήριξή του είναι η σταυρή. Η σταυρή είναι κάποια εξαρτήματα λοιπόν που περνάνε τα πλευρικά ξάρτια ώστε να προεκτείνουν προς τα έξω με καλύτερη γωνία τα ξάρτια και να κρατάνε πιο καλά το άλμπουρο. Δηλαδή θα μπορούσε να πηγαίνει από το κατάστρωμα το ξάρτι κατευθείαν στην κορυφή του άλμπουρου. Έτσι. Όμως για καλύτερη στήριξη έχουν βάλει τους σταυρούς. Ιδίως για τα μονόγαστρα. Το λέω για τα μονόγαστρα γιατί στα καταμαράν δεν έχει σταυρούς. Γιατί είναι πολύ πιο φαρδί το σκάφος και έχει άλλη γωνία. Το ξάρτι από το κουβέρτα, από το κατάστρωμα προς η κορυφή του άλμπουρου. Δεν χρειάζονται εκεί σταυροί, συνήθως. Δεν μπορούν δηλαδή ούτως ή άλλως λόγω κατασκευής. Εδώ η σταυρή λοιπόν για τα ιστιοπλοϊκά είναι πολύ βασικό εξάρτημα. Βοηθάει επίσης και αποτρέπει ταλάντωση του καταρτιού κατά την πλεύση όταν έχει σχηματισμό. Έτσι, δεν θέλουμε να ταλαντώνεται, να καμπυλώνει κατά την πλεύση, γιατί θα έχουμε κίνδυνο να κοπεί το άλμπουρο. Πρέπει να είναι σχετικά σταθερό. Μικρές ταλαντώσεις μπορεί να τις δούμε, αλλά
Όχι, δεν θέλουμε απότομες και δεν θέλουμε μεγάλες θαλάντωσες. Πολύ μικρές μπορεί να τις δούμε. Λοιπόν, εδώ λοιπόν είναι το κατάρτι του, έτσι, και τα ξάρτια του έχουν ονομασίες, λοιπόν, τα εξωτερικά ξάρτια του που πηγαίνουν προς την κορυφή είναι τα παταράτσα, έτσι τα λέμε, και τα μαγκιόρα, τα μικρά ξάρτια που πηγαίνουν μέχρι τους πρώτους σταυρούς. Εδώ, σε αυτό το άλμπορο έχουμε 2 σετ από σταυρούς. Έτσι, όσο πιο μεγάλο είναι το άλμπορο, έχουμε περισσότερους σταυρούς, για να έχουν καλύτερη στήριξη. Και κάτω που δένει το ξάρτι και ενώνεται με το κατάστρωμα έχουμε την ξαρτόριζα. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο έτσι και τα πανιά. Το πίσω μέρος τώρα, το πίσω πανί, δηλαδή αυτό που είναι από το κατάρτι προς την πρίμη, είναι η μαΐστρα του στο ιστιοφόρο. Είναι το κεντρικό πανί, στα αγγλικά το λέει main sail, είναι το κεντρικό λοιπόν πανί, και το μπροστινό είναι η Genoa ή Flocos. Εντάξει, είναι το κεντρικό πανί γιατί πρώτα σηκώνεται η μαΐστρα, όταν θες να κάνεις ιστιοπλοεία, πρώτα η μαΐστρα σηκώνεται και μετά ανοίγει το μπροστινό πανί. Ανάλογα λοιπόν με την ένταση του ανέμου, ανεβάζουμε ή ολόκληρο το πανί για να έχουμε πλήρη ιστιοφορία ή μειώνουμε το πανί. Όταν δυναμώνει ο αέρας από τα 3 με 4 μποφόρ, αρχίζουμε και μειώνουμε πανί ώστε να ελέγχουμε καλύτερα και να μην γέρνει βέβαια και πολύ το σκάφος. Το ίδιο είναι και για τον μπροστινό πανί, που είπαμε στην αρχή ότι ή μπορεί να είναι τυλιχτό, ρόλερ, ή να ανεβοκατεβάζουμε σε σκάφη αγώνων. Έχουμε πολλά μπροστινά πανιά στο εσωτερικό του σκάφους και ανάλογα την ένταση έχουμε μικρά ή μεγάλα πανιά. Τώρα για το χειρισμό, εδώ έχουμε δύο ονομασίες για τα ιστιοφόρα. Είναι το sloop στα αγγλικά. Τα ιστιοφόρα λοιπόν που έχουν ένα κατάρτι, που είναι περίπου μέχρι, θα έλεγα, γύρω στα 14-15 μέτρα ιστιοφόρο, έχει ένα κατάρτι συνήθως, και αυτό που έχει λοιπόν μία μαΐστρα, μία Genoa, και αυτό που έχει δύο κατάρτια είναι το ketch στα αγγλικά. Ketch λοιπόν. Έχει δύο μαΐστρες εδώ το ketch, έτσι. Έχει μία μεγάλη μαΐστρα και μία μικρότερη μαΐστρα. Αλλιώς το λένε και το πίσω μέρος, πίσω πανί το λένε και μετζάνα κάποιοι άλλοι, ιστιοπλόοι, έτσι. Μπορεί σε κάποιο λιμάνι να δείτε κιόλας, όταν είναι αρόδου, μόνο με άγκυρα, σταματημένο, να δείτε τη μετζάνα να είναι, ή ένα μικρό κομμάτι πανιού, να είναι ανοιχτό. Αλλά δεν ταξιδεύει το σκάφος. Αυτό είναι για να το κρατάει σταθερό λίγο προς τον άνεμο, να είναι κόντρα στον άνεμο. Λοιπόν, εδώ λοιπόν όταν πάλι και εδώ στο ketch ανοίγει όλα τα πανιά όταν είμαστε σε μικρές εντάσεις ανέμου, και όταν δυναμώνει αρχίζει και κλείνει ίδιο στη μετζάνα και αρχίζει και μειώνει τα πανιά του, τα μπροστινά. Για όσους θέλουν να ασχοληθούν με το κομμάτι του ιστιοφόρου, η λογική του να βάλει δύο κατάρτια, μπορεί να βάλει και τρία, έτσι, αρχίζει και μεγαλώνει επίσης το μέγεθος του σκάφους. Η λογική του να βάλει δύο κατάρτια είναι για να μοιράσει λίγο την ιστιοφορία στη μαΐστρα και να μην έχει μεγάλες πιέσεις στο κεντρικό κατάρτι. Μέχρι πόσα άτομα το κουμαντάρουν αυτό? Τώρα, ανάλογα το μέγεθος. Γιατί μπορεί να βρεις και στα 13 μέτρα και στα 12 μπορεί να βρεις. Εδώ στο λιμάνι έχει κάποιο catch, αλλά ανάλογα το μέγεθος δεν μπορούμε να πούμε κάτι. Αυτό δηλαδή πόσο είναι τώρα? Αυτό τώρα είναι γύρω στα 20 μέτρα περίπου, 20-22 μέτρα. Τι πλήρωμα είναι αυτό? Σαν επαγγελματίες. Ένα βασικό πλήρωμα, ας πούμε, για να... Θέλει, ναι, θέλει. 5-6 άτομα τα θέλει. 5 μέτρες στα μόνο πίσω. Εντάξει, αυτό μπορεί να είναι σε αγώνα φωτογραφία, μπορεί να είναι σε κάποιο ταξίδι. Όλα αυτά τα ακριβά σκάφη νοικιάζονται, έτσι.
σε ανάλογους πελάτες βέβαια, αλλά νοικιάζονται. Είτε για να κάνουν αγώνες, είτε για να κάνουν απλά ταξίδια αναψυχής. Πάνω σκάφη στιοφόρα τα οποία τρέχουν και αγώνες και αναψυχή και τα ξύλινα επίσης. Έτσι, τρέχουν τον αγώνα κλασικών. Εδώ στην Ελλάδα υπάρχει αγώνας κλασικών σκαφών που γίνει τον Ιούνιο στις Πέτσες. Με σκάφη οποιαδήποτε χρονολογίας. Μπορεί να είναι και 100 ετών και 70 χρονών ξύλινο, μικρό ή μεγαλύτερο και να έχει ανακατασκευαστεί, ή ακόμα και μοντέρνα πολύ τύπου κλασικών σκαφών, έτσι. Και στο εξωτερικό βέβαια, εκεί έχουν ακόμη πολύ πιο ακριβά σκάφη. Λοιπόν, πάλι εδώ και σκάφος, εδώ η ονομασία είναι το γιόλ. Το πίσω κατάρτι του είναι πολύ πίσω πλέον, αυτό που λέει στο κείμενο είναι πίσω και από το πηδάλιο, έτσι, από εκεί που κάθεται ο τιμονιέρης, και βέβαια το πανί του είναι πολύ μικρό. Είναι ουσιαστικά σαν μοχλός στρέψης, το χρησιμοποιεί για να πηγαίνει προς τον αέρα. Γι' αυτό και αυτό που είπα, ότι καμιά φορά, ναι, ουσιαστικά όταν έχει ανοιχτό ένα σκάφος αγκυρομολυμένο, τη μετζάνα του, το πίσω πανί, το έχει για να πηγαίνει κόντρα στον άνεμο, να μην στρίβει συνέχεια με τις αλλαγές του ανέμου. Αριστερά-δεξιά. Δεν είναι για να ταξιδέψει το σκάφος, δεν μπορεί με τόσο μικρό πανί, με τόσο βάρος να ταξιδέψει, να ξεκινάει. Λοιπόν, επίσης, έχουμε τις σκούνες, έτσι, που εδώ βέβαια έχουμε και ξύλο, σαν υλικό κατασκευής, έτσι. Σκούνες παραδοσιακές, οι οποίες έχουν πανιά τετράγωνα, περίπου, έτσι. Όπως ήταν στα παλιά τα χρόνια που μεταφέρανε εμπορεύματα με τέτοια ειδών πλοία. Τετράγωνα πανιά, τα οποία πηγαίνανε, ξέρετε, με τον άνεμο στο πλάι ή από πρίμα. Δεν είχαν τον άνεμο, δεν μπορούσαν να ταξιδέψουν με τον άνεμο κόντρα. Όχι εντελώς κόντρα βέβαια στις 0 μοίρες από την πλώρη ο άνεμος, αλλά όπως ταξιδεύουν τα σύγχρονα σκάφη στις 40-50 μοίρες. Εδώ έχουμε λοιπόν 3-4 κατάρτια ή πιο 3 ή 4 λοιπόν κατάρτια με τετράγωνα πανιά, τα οποία ταξιδεύουν βέβαια, θέλουν δυνατό άνεμο για να τσουλήσουν στο νερό, ή τα σηκώνουν κάποιες φορές. Μπορεί να δείτε κάποιο τέτοιου είδους συστιοφόρο και μπορεί να έχει ανοιχτά τα πανιά, αλλά παρόλα αυτά πηγαίνει με τη μηχανή. Έτσι, θέλει δυνατό άνεμο τώρα ένα τέτοιο σκάφος με τόσο βάρος. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα μέρη των μπανιών, έτσι, μια βασική ορολογία, έτσι, για όσους ταξιδέψουν. Το μπροστινό μέρος λοιπόν στα μπανιά που ακουμπάει είτε στο κατάρτι είτε στον πρότονο για την Τζένοα. Το μπροστινό λοιπόν μέρος είναι το γραντί. Το πίσω μέρος είναι, τη ελεύθερη μεριά του πανιού, είναι ο αετός. Και το κάτω μέρος που είναι είτε κοντά στο κατάστρωμα για την Τζένοα είτε πολύ κοντά στη μάτσα για την Μαΐστρα είναι η ποδιά. Πάμε να τα δούμε και στις φωτογραφίες λίγο. Εδώ λοιπόν έχουμε το μπροστινό μέρος, εδώ στο κατάρτι είναι το γραντί. Έτσι. Πώς αγκιστρώνει, πώς δένει. Περνάει από κάποιο σιδηρόδρομο ή κάποιο λούκι. Έχει ένα συγκεκριμένο κορδόνι, κάποιο σκηνή το πανί και εφάπτεται του καταρτιού συνέχεια και δεν βγαίνει. Έτσι είναι ο ένας τρόπος. Ο άλλος είναι με κάποια μεταλλικά εξαρτήματα στο πανί, τα οποία περνάνε μέσα από ένα σιδηρόδρομο, μία ράγα και ανεβαίνει το πανί. Πρέπει δηλαδή να είναι τελείως σταθερό το μπροστινό μέρος. Το κάτω μέρος, η ποδιά που είναι κοντά στη μάτσα, προσπαθούμε να το έχουμε τεντωμένο αρκετά, ιδίως όταν πηγαίνουμε κόντρα σχεδόν στον άνεμο. Και το πίσω μέρος, το αετός, έτσι, περνάμε λοιπόν κάποιες μπανέλες εδώ, στα αγωνιστικά ιδίως σκάφη,
και δίνουν καμπύλη στο πανί και έτσι έχουμε καλύτερη, ας πούμε, ταχύτητα. Λοιπόν, εδώ λοιπόν το πλήρωμα τι κάνει σε ένα αγωνιστικό σκάφος ή γενικά σε μικρά σκάφη. Προσπαθεί να ισορροπήσει λοιπόν το σκάφος και προσπαθεί να το κάνει να είναι όσο γίνεται πιο ίσιο. Να μην γέρνει έντονα. Έτσι, με τη χρήση των μπανιών και με το βάρος του πληρώματος προσπαθεί να το έχει ίσιο για να μπορεί να κρατιέται στην πορεία του και να πηγαίνει γρηγορότερα. Λοιπόν, κάτι βασικό λοιπόν τώρα για το πλήρωμα είναι να υπάρχουν μέσα σωσίβια. Έτσι. Είδαμε πρώτα λίγο έτσι τις βάνες στην περίπτωση της ροής νερού. Για τους επιβαίνοντες λοιπόν για το πλήρωμα πρέπει να υπάρχουν σωσίβια. Ιδίως για τα σκάφη που νοικιάζονται πρέπει να υπάρχουν τόσα σωσίβια όσα λέει η άδεια του σκάφους. Γιατί οι επιβάλλοντες μπορεί να είναι μισή από την άδεια του σκάφους, να το έχει νοικιάσει οποιοδήποτε άλλο σκάφος. Γενικώς μέσα στο σκάφος πρέπει να υπάρχουν όσα λέει η άδεια του σκάφους, ότι είναι μάξιμο ας πούμε, ένα σκάφος για 8 ή 10, να έχει 8 σωσίβια μέσα. Και βέβαια και αν υπάρχει και παιδί μέσα, εκτός από ενήλικες να υπάρχουν παιδιά μέσα, πρέπει να φοράνε και αυτοί σωσίβιο. Όταν οι συνθήκες λοιπόν είναι πιο δύσκολες και έντονες, να φοράνε όλοι σωσίβια. Εδώ λοιπόν έχουμε τα σωσίβια, έτσι, τα πνευστά ή σταθερά. Λοιπόν, πριν προχωρήσουμε να τα δούμε, καταρχάς τα σωσίβια, το ιδανικότερο και τα σωστά σωσίβια πρέπει να έχουν ατομικό φωτισμό, έτσι, και σφυρίχτρα και κάποιες ταινίες αντανακλαστικές, γιατί οι δύσκολες περιπτώσεις είναι αν πέσεις από το σκάφος με το βράδυ από το ιστιοφόρο. Έτσι, το βράδυ και με κυματισμό βέβαια. Δεν θα πέσει με ήρεμες συνθήκες. Θα πέσει με δύσκολες συνθήκες και βράδυ. Εκεί είναι τα δύσκολα λοιπόν. Οπότε πρέπει να ανάβει ένα φωτάκι συνέχεια, σαν strobe light όπως το λένε, να αναβοσβήνει κάποιο φωτάκι για να είναι πιο εύκολος ο εντοπισμός. Και αν πάμε σε αγωνιστικά σκάφη, έχουμε και κάποιες συσκευές ειδικές που έχουν πάνω το στίγμα. Έτσι. Του ναυαγού όπως θα το λέγαμε, για να μπορούν να τον βρούνε σωστικά. Εδώ λοιπόν τα πνευστά είναι τα σκάφη, τα σωσίβια συγγνώμη, που τα φοράμε σαν γυλαίκο και έχουν αμπούλα που ενεργοποιείται αυτόματα. Και έχει και το χειροκίνητο τρόπο που το τραβάς, κορδώνει, όπως δείχνουν και στα αεροπλάνα, δηλαδή όταν κάνουν επίδειξη, έτσι, οι αεροσυνοδοί. Ναι, ναι, και φουσκώνει όλο αυτό και γίνεται... Μετά δεν έχει και να συμπληρώσει. Και έχει να συμπληρώσει άμα θέλεις, ναι. Εδώ λοιπόν αυτά είναι τα πιο εύκολα σωσίβια για το ιστιοφόρο. Έτσι, όπα. Έτσι λοιπόν, αυτοί που κάνουν αγώνες ή ταξιδεύουν λοιπόν με ιστιοφόρα, αν έχει τέτοια σωσίβια, μπορούμε εύκολα να τα βάζουμε για να κάνουμε κινήσεις, να περπατάμε πάνω στο σκάφος, έτσι. Και αυτά να μην είναι φουσκωμένα. Και αυτά ναι, να ξεφούσκονται εκείνη τη στιγμή. Αν όμως έρθει έντονο νερό, μεγάλο κύμα ή βέβαια πέσει στο νερό, θα φουσκώσει αυτόματα. Προσωπικά έχω δει δηλαδή να έρχεται κύμα σε επιβάτη ιστιοφόρου και να φουσκώνει χωρίς να έχει πέσει από το σκάφος. Έτσι. Μόνο και μόνο επειδή βράχει. Ναι, βράχει έντονα. Ήρθε μεγάλο κύμα, ήμασταν στο Αιγαίο. Είχε κυματισμό γύρω στα 2 μέτρα έτσι περίπου. Καλό, δεν φαίνεται για κακό να φουσκώσει με το κύμα. Ναι, μένει σε καλά εκείνη την ώρα. Εντάξει, εκείνη την ώρα δεν έπρεπε να φουσκώσει. Βέβαια, γιατί δυσκόλευε τον επιβάτη στις κινήσεις. Έπρεπε εκείνη τη στιγμή να ξεφουσκώτο. Τώρα, τα απλά σωσίβια που είναι πιο φτηνά είναι αυτά εδώ που έχουν αφρολέξ, πολυουρεθάνη, τα καραβίσια σωσίβια, τα κλασικά, τα οποία είναι δύσκολα βέβαια για να κάνεις κινήσεις πάνω στο συμπλοϊκό. Έχουν έναν ημάντα λοιπόν, ο οποίος τον περνάς γύρω από το σώμα σου για να σφίξει ο ημάντας να μην φεύγει και πετάει το σωσίβιο
λοιπόν προς τα πάνω και έχουν, όπως βλέπετε, το βασικό εδώ πέρα είναι η προστασία του κεφαλιού. Αν πέσει κάποιος επιβάτης, εδώ η προστασία του κεφαλιού και πέσει χτυπημένος και δεν έχει δυνάμεις, γενικά αισθήσεις, είναι να σου κρατήσει το κεφάλι όσο γίνεται έξω από το νερό, να μην πάρεις νερό λοιπόν. Αυτό το κάνει και το άλλο. Και το άλλο εννοείται βέβαια. Εννοείται, ναι. Αυτό απλά είναι έτοιμο στην περίπτωση που πέσει. Έτσι. Έχει τις ανακλαστικές. Καλό είναι λοιπόν, σωστό είναι να έχεις τη σφυρίχτρα και φωτισμό. Άρα λοιπόν μέσα στο εσωτερικό του ιστιοφόρου πρέπει να έχουμε ισοσύβια. Συνήθως τα βάζουν στις καμπίνες ή στο σαλόνι και να είναι προσβάσιμα εύκολα, όχι να είναι πακτωμένα και να κάνουμε πολλή ώρα να τα βρούμε. Κάθε θέση το έχουμε σε κάποια άλλα, ώστε άμα θέλει κάποιος, να ξέρει κάτω τη θέση που έχει το ισοσύβιο. Ναι. Πρέπει να θέσει πιο μεγάλα. Απλά στα καράβια η διαφορά είναι ότι στα καράβια ή στα αεροπλάνα σου λένε στο αεροπλάνο ότι είναι κάτω από το κάθισμα. Έτσι. Στα καράβια έχει... Κάποια καράβια που κάνουν γενικά μικρούς πλοές, όπως λέμε, στο λέω ότι είναι κάτω από το κάθισμα και εκεί. Έτσι. Πάμε να δούμε λίγο και ονομασίες ανέμων, έτσι, να γνωρίσουμε και οποιονδήποτε είναι αυτό που ταξιδεύει, είτε έχει ταχύπλο, είτε είναι ψαράς, είτε είναι ιστιοπλός, να ξέρει από πού, πώς λέγεται ο άνεμος, από πού έρχεται βέβαια, πώς λέγεται ναυτικά. Έτσι. Ο Βορράς... Θυμάμαι και εγώ, παλιά, πες μας ένα. Ναι. Μας χαλάει έχουμε το νοτιοανατολικό, στο νοτιοδυτικό ή κάτι τέτοιο. Δηλαδή, τι ονομάζουμε έναν άνεμο, ξέρω εγώ. Κοίταξτε, κάποιοι τους λένε με τις απλές ονομασίες. Όπως τους λέει το μετεωρολογικό στην τηλεόραση. Έτσι. Θα έχει βοριάδες, λέει, στο Αιγαίο, έτσι. Αν είσαι σε ένα λιμάνι και είναι ένας ψαράς και σου λέει έξω, ας πούμε, έχει μαΐστρο, να ξέρεις τι είναι. Έχει πουνέντι έξω, μην ψάχνεις εκείνη την ώρα. Έτσι, και εμείς στις σχολές, όταν κάνουμε μαθήματα ιστιοπλοείας, μαθαίνουμε εδώ τους ανέμους, έτσι, ώστε κάποιος που παίρνει το δίπλωμα να καταλαβαίνει κάποιον άλλον που θα του μιλήσει για τους ανέμους. Δηλαδή, ο Βορράς λέγεται Τραμουντάνα, έτσι. Ο Νοτιάς είναι η Όστρια. Εντάξει, ο Δυτικός είναι ο Πουνέντης. Ο Ανατολικός Πουνέντης. Ο Ανατολικός είναι ο Λεβάντης. Λεβάντης. Έχει 2-3 ονομασίες διαφορετικές και στα βιβλία, έτσι, και στο ίντερνετ, δηλαδή τον Ανατολικό μπορεί να τον βρεις και Ζέφυρο, αντί για Λεβάντε, έτσι. Εντάξει, είναι λίγο πιο κλασικές ονομασίες. Ο βόρειο-δυτικός, ας πούμε, που είναι μαΐστρο, λέγεται και Σκύρον. Στη Γαλλία λέγεται Μιστράλ. Έτσι. Ο Σιρόκος, εδώ στο Φάληρο έχουμε τη Σοροκάδα που λέμε καμιά φορά, όταν κάνουμε την πλοία. Ο Σορόκος είναι ο νότιο-ανατολικός. Εντάξει, αυτές λοιπόν είναι οι ονομασίες και με τη χρήση της πυξίδας, όταν είμαστε σε ένα σκάφος και κοιτάξουμε τον άνεμο από πού έρχεται και με τη χρήση της πυξίδας, μπορούμε να καταλάβουμε τι άνεμο έχει. Για αυτά που μιλάμε για πυξίδα ή για γυροπυξίδα, γυροσκόπιο. Μία απλή πυξίδα. Μία απλή. Μπορεί να είναι μόνιμα εγκαταστημένη, μπορεί να είναι πυξίδα χειρός. Μπορεί να είναι και το κινητό. Μπορεί να κατεβάσουμε μια εφαρμογή με μια πυξίδα. Πολύ εύκολα πλέον. Δεν... Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν τι λέμε πλεύση ενός ιστιοφόρου. Όταν λοιπόν ταξιδεύει το ιστιοπλοϊκό, επειδή όπως είπαμε το ιστιοφόρο έχει δύο επιλογές, τη μηχανή, τη χρήση της μηχανής και τα πανιά. Εντάξει. Όταν έχει άνεμο ιδανικό κιόλας σαν διεύθυνση ως προς την πορεία και ως προς την ένταση, δεν έχει ούτε πολύ λίγο ούτε πολύ έντονο, να είναι ακραία φαινόμενα. Όταν έχει περίπου εκεί στα 4-5 μποφόρ, για το ιστιοπλοϊκό είναι μια κατάλληλη συνθήκη. Και όταν είναι λοιπόν πλάγιος ο άνεμος.
Λοιπόν, η πλεύση λοιπόν του ιστιοφόρου είναι η γωνία που θα σχηματίζει ο άνεμος προς το διαμήκη άξονα, από την πλώρη στην πρίμη. Έτσι. Center line. Ναι. Η γωνία αυτή λοιπόν που εδώ είναι η ωμέγα, είναι η πλεύση λοιπόν θα ονομάζουμε. Δηλαδή, όταν ο άνεμος έρχεται ως προς το σκάφος στις 45 περίπου μοίρες, είμαστε στα όρτσα. Όταν έρχεται από τις 90, από το πλάι, είμαστε στην πλαγιοδρομία. Και μετά έχουμε τα δευτερόπριμα ή πρίμα, η ανοιχτή πλαγιοδρομία, το λένε άλλοι, ναι, έχουμε. Όταν έρχεται περίπου στους 135-140, δευτερόπριμα, και όταν έρχεται ακριβώς από πίσω είναι τα κατάπριμα ή πρίμα. Εδώ λοιπόν σε αυτό το σχεδιάγραμμα έχουμε τις πλεύσεις. Οι τρεις βασικές, ξαναλέω, είναι όρτσα στις 45, στις 90 μοίρες είναι η πλαγιοδρομία και τα πρίμα μας στις 140-150 μοίρες. Στο νεκρό τομέα, ας ξεκινήσουμε λοιπόν με τα βασικά. Στο νεκρό τομέα από τις 0 μοίρες ακριβώς από την πλώρη, αν έρχεται ο άνεμος, δεν μπορούμε να ταξιδεύουμε τα πανιά. Δεν φουσκώνουν τα πανιά, αντινεμώνουν όπως λέμε. Έτσι, λογικό, ναι. Παίζουν τα πανιά, άρα πρέπει να στρέψουμε το σκάφος μας τουλάχιστον 45 μοίρες για να φουσκώσουν τα πανιά και να πηγαίνουμε. Πόσα στραφεία μάλλον πάρει βάζουμε μηχανή. Καταρχάς βγαίνουμε έξω από το λιμάνι με τη μηχανή, έτσι. Σηκώνουμε, πηγαίνουμε κόντρα στον άνεμο για να σηκώσουμε ή να ανοίξουμε τη μαΐστρα. Και μετά, αφού ανοίξουμε όπως θέλουμε τη μαΐστρα, κατάλληλη επιφάνεια λοιπόν σύμφωνα με τον αέρα, απομακρυνόμαστε από τον αέρα τουλάχιστον στις 40 μοίρες, 45 μοίρες, ώστε να φουσκώσει το πανί. Έτσι. Αν τώρα ο άνεμος είναι από πρίμα, όπως λέμε, ποδίζουμε. Η απομάκρυνση από τον άνεμο είναι η ορολογία ποδίζω ή ορτσάρω αν πλησιάζω τον άνεμο. Έτσι. Πάντως, όπως και να έχει, πρέπει να έχουμε 40-45 μοίρες με τον άνεμο για να φουσκώσει το πανί. Έτσι. Νεκρό τομέα δηλαδή, αν η πορεία μας είναι τέτοια που πρέπει να πηγαίνουμε νεκρό τομέα με τον αέρα, μόνο με τη μηχανή. Έτσι. Και πάλι με κάποιες προϋποθέσεις ότι ο αέρας δεν έχει ξεπεράσει, θα έλεγα, τα περίπου 6 μποφόρ και δεν έχει πολύ υψηλό κύμα, γιατί και πάλι και με τη μηχανή αρχίζει και ζορίζει το ταξίδι. Κοπανιέται το σκάφος, αναμοκατεβαίνει στα κύματα και θα έχουμε προβλήματα ασφάλειας. Το πολύ κοπάνημα στο ιστιοπλοϊκό και στο ταχύπλο πάλι υπάρχει θέμα, έτσι. Αν έχετε παρατηρήσει με τα ταχύπλοα, τι κάνουνε? Τους δένουν πάνω στη θέση. Φεύγουν νωρίς από τα λιμάνια, φεύγουν νωρίς κατά τις 6-7 η ώρα, ώστε σε 2-3 ώρες να έχουν καλύψει την απόσταση που θέλουν και να μην έχει φορτώσει ο καιρός. Ιδίως τα μελτέμινια, το καλοκαίρι, έτσι, η βορειάδα στο Αιγαίο. Φεύγουν νωρίς από το λιμάνι, οπότε με τις ταχύτητες που καλύπτει και πηγαίνει ένα ταχύπλο, θα κάνει 2-3 ώρες, θα έχει φτάσει στο επόμενο λιμάνι. Συνήθως, έτσι. Ενώ το ιστιοπλοϊκό, πόσο νωρίς να φύγει, θα μπει μες στον καιρό αναγκαστικά ή θα περιμένει στο λιμάνι μέχρι να κόψει ο καιρός, ανάλογα και την εμπειρία σου, έτσι. Λοιπόν, τώρα για το ιστιοπλοϊκό εδώ, η κατάλληλη συνθήκη είναι να τον έχει τον αέρα, θα έλεγα, ανάμεσα στο 3 και στο 5 ή 2 και μέχρι 5 και 6. Ανάλογα τον αέρα, αλλά όχι στις 45 και με αλλαγές πορείας. Δηλαδή, τι δεν θέλεις να έχεις σαν συνθήκη, να έχεις ξεκινήσει, ας πούμε, εδώ από το Φάληρο, να πηγαίνεις στην Αίγινα ή στον Πόρο και να σου έρχεται ο αέρας από την Αίγινα. Οπότε θα αναγκάζεσαι να κάνεις zigzag για να φουσκώνουν τα πανιά, έτσι. Οπότε θα μεγαλώνεις την πορεία σου. Άρα, η ιδανική συνθήκη θα είναι να είναι πλάγιος ο άνεμος, να πηγαίνεις ευθεία, να είναι γύρω στα 4-5 μποφόρ, να πηγαίνεις και γρήγορα. Άρα, κλείνεις και τη μηχανή και δεν έχεις και καύσιμα. Και γιατί δεν είναι βέλτιστο να είναι από πίσω ο αέρας? Από πίσω και αυτό είναι καλή συνθήκη, αλλά να έχει πάνω από τα 4 έτσι περίπου μποφόρ.
Γιατί στις μικρές εντάσεις πηγαίνουν αργά τα ιστιοπλοϊκά. Είναι θέμα αεροδυναμικής έτσι, και φυσικής τώρα εκεί. Αυτό είναι για το πρώτο μάθημα. Νομίζω για σήμερα ότι θα το τελειώσουμε εδώ γιατί εντάξει, μην το εξελίξουμε.